Pret-à-porter Hélène. Your wedding is a big day. Στο ατελιέ Pret-à-porter Hélène, η σχεδιάστρια Ελένη Μιχοπούλου ασχολείται προσωπικά με τη δημιουργία κάθε νηφικού. Επιμένει στο κλασικό ή ακολουθεί τις νέες τάσεις της μόδας ανάλογα με το στυλ, το σωματότυπο και την προσωπικότητα της κάθε νύφης. Όλα τα νηφικά ράβονται διαχειρός Ελένης Μιχοπούλου. Η κουμπάρα, τα παρανυφάκια και οι φίλες μπορούν να ράψουν το δικό τους φόρεμα ή να επιλέξουν κάτι ιδιαίτερα ταιριαστό από τη μεγάλη γκάμα Pret-à-porter δημιουργιών. Στο ατελιέ Pret-à-porter Hélène αναλαμβάνουμε και βραδινά φορέματα για ιδιαίτερες περιστάσεις και μοναδικές εμφανίσεις. Με την ίδια αγάπη και προσοχή, η Ελένη Μιχοπούλου δημιουργεί χειροποίητα παραμυθένια βαπτιστικά ρούχα. Από το 2004, ατελιέ Pret-à-porter Hélène.